να διακηρυχθεί σταθερός η συνοδικώς διατυπωθήσα θέσεις ότι οι αιρετικοί στερούνται χάριτος και επομένως προκειμένου περί εισδοχής ετεροδόξων στην Ορθόδοξη Εκκλησία η μόνη οδός εισόδους αυτήν είναι το βάπτισμα και όχι μόνο το χρίσμα και ο λίμενος. Όρθον, ειδικώς για την Θεία Λειτουργία, την τέλεση δηλαδή του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, να απαγορευτεί η παρουσία ή οδήποτε ετεροδόξων. Δεν ακούγεται ασκόπως το λειτουργικό πρόσταγμα «Ταστήρας, ταστήρας». Εάν και αυτοί οι κατηγούμενοι καλούνται να αποχωρήσουν προ της ενάρξεως της Θείας Λειτουργίας των πιστών με το κέλεσμα «Όσοι κατηγούμενοι προέλθετε, οι κατηγούμενοι προέλθετε», δηλαδή αποχωρήστε, πολύ περισσότερο η ετερόδοξη. Μόνο αν επιθυμούν να κατηχηθούν και να προσέλθουν στο Ιερό Βάπτισμα, μόνο τότε μπορούν να παρίστανται και πάλι μόνο μέχρι τη Θεία Λειτουργία των κατηχουμένων, δηλαδή μέχρι τα αναγνώσματα, όχι και στη Θεία Λειτουργία των πιστών. Ένατον, να καταργηθεί στις ορθόδοξες θεολογικές σχολές το μάθημα της ιστορίας της οικουμενικής κινήσεως, το οποίο έχει εισαχθεί και διδάσκεται. Διότι όπως διδάσκεται, συμβάλλει στην άμπληση των ορθόδοξων φρονήματος των φοιτητών και αποτελεί σχεδόν προπαγάνδα υπέρ του οικουμενισμού, τον οποίο ο αείμνηστος πατήρ Ιουστίνος Πόποβιτς εχαρακτήριζε ως πανέρεση. Και δέκατον, να κληθεί ο επίσκοπος εκείνος που είπε ότι παρήλθε πλέον η εποχή της ναρκισευομένης Ορθοδοξίας να ανακαλέσει τον λόγο. Επίσης να κληθεί ο αρχιεπίσκοπος εκείνος ο οποίος την εν κυρίω καύχησή μας για την Ορθόδοξο πίστη μας σε χαρακτήρισε ως υπεροψία της Ορθοδοξίας να ανακαλέσει τον λόγο. Σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, αν θέλουμε να κρατήσουμε την πίστη μας καθαρά και αμύαντη από αιρετικές παραφθορές, πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ. Όπως για να φυλάξουμε την υγεία μας, προσέχουμε να μην έρθουμε σε επαφή με φορείς μεταδοτικών ασθενειών, λόγω χάρη με όσους έχουν προσβληθεί από την κατηραμένη ασθένεια του AIDS. Έτσι, και ακόμη μεγαλύτερη προσοχή χρειάζεται να μην έχουμε σχέσεις με αιρετικούς πάσης αποχρώσεως, όσο στενά συνδεδεμένοι κι αν ήμασταν μαζί τους προηγουμένως. Αποχή από τους αιρετικούς αφενός και αφενέρου συσπήρωσης με τους ορθοδόξους αδελφούς μας. Αυτό σημαίνει αναγνώριση των αγώνων τους, δικαίωση των θέσεών τους, αποκατάσταση του κύρουστον. Δεν είναι ορθό ο ιεράρχης που ευλασφήμισε λέγοντας «Παρήλθε πλέον η εποχή της ναρκισευομένης Ορθοδοξίας που να μένει στη θέση του» και οι δύο ιερομόναχοι της Μονής Τιμίου Προδρόμου Ανατολικής Αγιάς και μία μοναχή της Μονής Ισοδύρου της Θεοτόκου και Αγίου Παντελεήμονος Αγιάς, όπως ανέγραψε στον Ορθόδοξο τύπο ο αγωνιστής Νικόλαος Ψαρουδάκης, να καθερούνται, να αποσχηματίζονται, να διαγράφονται από τα μοναχολόγια και να αποβάλλονται από τις μονές τους. Δεν είναι ορθό ο αρχιεπίσκοπος που ευλασφήμισε μιλώντας για υπεροψία της Ορθοδοξίας να είναι στη θέση του και ο θεολόγος που τον ήλεξε να αφορίζεται. Δεν είναι ορθό οι αιρετικοί να εισέρχονται στους ναούς μας και να φάρουν μέχρι τις βαθμίδες του φρικτού θυσιαστηρίου, οι δε πιστοί Ορθόδοξοι κάτω στην Αυστραλία να αποκλείονται της Θείας Κοινωνίας. Αυτά πρέπει να διορθωθούν. Αν δεν διορθωθούν, μας περιμένει μεγάλη συμφορά και μεγάλη τιμωρία. Μακριά λοιπόν από τους αιρετικούς και κοντά, πολύ κοντά με τους αληθινά Ορθοδόξους, τους διωγμένους για την κανονική τάξη και την ομολογία τους, για να μπορούμε να λέμε ότι συνεχίζουμε την ίδια γραμμή που ακολούθησαν οι Άγιοι Πατέρες, τον οποίο σήμερα τιμούμε την Ιερά Μνήμη, και να επαναλαμβάνουμε τον θούριο του Ιωσήφ.
Χριστά πεθάσου, μήτε ρευσέμια. Εν σύ εγεννήθημεν και σύ ζώμεν και εν σύ κοιμητισόμεθα. Είδε καλέσει καιρός και μυριάρχης υπέρ σου τεχνιξόμεθα. Αμήν. Το επόμενο κήρυγμα θα γίνει την ερχομένη Κυριακή 20 Οκτωβρίου 1996 και ώρα 7. Ο μιλητής κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ο κύριος Σωτιόπουλος. Να ειδοποιήσετε κι άλλο. Τα μαθήματα των νέων φοιτητών κλπ. Θα αρχίσουν το ερχόμενο Σάββατο, 19 Οκτωβρίου 1996 και ώρα 7.30 το βράδυ. Το μάθημα των μαθητών της Αστραπής θα αρχίσει την ερχομένη Κυριακή, 20 Οκτωβρίου 1996 και ώρα 11.30 το πρωί. Τα μαθήματα των Κυκλαδών και λοιπόν ακροατών της σημερινής Αγίας Γραφής θα αρχίσουν την μεθεπομένη εβδομάδα. Θα ακούσετε σχετική ανακοίνωση την ερχομένη Κυριακή. Σας υπενθυμίζουμε για την ελληνική σημαία, την οποία πρέπει να αναρτήσουν όλοι στα σπίτια και στα γραφεία μας εν ώψη της εθνικής εορτής της 28ης Οκτωβρίου. Όσοι έχουν εφαρμένες σημαίες ή όσοι δεν έχουν καθόλου, να φροντίσουν να προμηθευτούν καινούργιες. Κατά την έξοδό σας μπορείτε να ζητήσετε όσοι θέλετε σε προσιτές τιμές. Σας πληροφορούμε ότι έχει κυκλοφορήσει ακόμη το νέο φύλλο του περιοδικού «Μαθητική Αστραπή». Όσοι διανέμουν φύλλα, ας αναζητήσουν τις σχετικές ποσότητες στις εξόδους. Όχι. Πατέρα Σιμών, θεμελίω
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Στον ειρήνης.